Γεια σας Glow Girls, καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο του Spill the Glow. Σήμερα έχω μαζί μου έναν πάρα πολύ ξεχωριστό άνθρωπο για μένα, την αδερφή μου, έναν άνθρωπο που δεν κάνει νύχια, αλλά είναι πίσω απ' όλα, από τη διαχείριση, το να κρατάει ένα beauty studio ζωντανό, να κρατάει τις πελάτισσες, την ομάδα ζωντανή και γενικά τα πάντα όλα. Θα μιλήσουμε λοιπόν για beauty business, για τη διαχείριση, για τις δύσκολες στιγμές, τις αστείες στιγμές και στο τέλος θα έχουμε ένα ζουμερό this or that που θα μας απαντήσει σε ερωτήσεις που δεν ξέρει η Έλενα, θα τις μάθει σήμερα. Καλησπέρα κορίτσια μου, εγώ είμαι η Έλενα, είμαι ιδιοκτήτρια του Nailbox. Τα τελευταία 6 χρόνια και μαμά, έχω 2 υπέροχες κόρες και τα τελευταία 5 χρόνια που έχω ανοίξει το Nailbox. Άρα έχεις ήδη ένα χρόνο που ήσουν μαμά. Ναι, η πρώτη μου κόρη ήταν ήδη 1 όταν άνοιξα το Nailbox. Ανοίξαμε 6 Δεκεμβρίου του 2020, 1 ή 2 ημέρες νομίζω αφού άνοιξαν όλα τα καταστήματα παροχής υπηρεσιών, κομμωτήρια που είμαστε και μαζί. Μετά τη δεύτερη καραντίνα έγινε αυτό. Μετά τη δεύτερη καραντίνα, ναι. Ήταν πάρα πολύ δύσκολα, πολύ αγχωτικά να μαζευτούν. Το μαγαζί πόσο καιρό πήρε τότε, λόγω του COVID? Λόγω του COVID ήταν δύσκολα, ναι. Ήταν να μας το παραδώσουν σε 40 μέρες και πήρε περίπου 2,5 μήνες, γιατί ήταν και τα υλικά και όλα αυτά πάρα πολύ δύσκολα να φτάσουν στο κατάστημα για να υλοποιήσει ο αρχιτέκτονας την ανακαίνιση, ώστε να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε, να παρέχουμε τις υπηρεσίες μας σαν καινούριο κατάστημα. Προλάβαμε, τότε ήταν τα Χριστούγεννα κοντά και βγάλαμε εις πέρα στα ραντεβού, μέχρι που 1 Ιανουαρίου μας ξαναέκλεισαν, τελευταία στιγμή, 18 ημέρες. Οπότε στην ουσία δούλεψα μόνο 12 μέρες τότε στην αρχή και μετά από τις 18 δεν μας ξαναέκλεισαν. Αρκετά δύσκολο για καινούριο Πολύ δύσκολο, μαγαζί. γιατί ήταν και ακόμα και η άδεια τότε που έπρεπε να βγει πάνω στον COVID. Η άδεια υγειονομικού ενδιαφέροντος ήθελε και άλλες προϋποθέσεις λόγω Ήθελε του COVID. πολλές προϋποθέσεις, ήταν πάρα πολλές οι προϋποθέσεις. Πόσα άτομα επιτρεπόταν να εξυπηρετείς βάσει ήταν τα τετραγωνικά. Ναι, ήταν τα τετραγωνικά, επειδή είμαστε μικρό μαγαζί γενικά. Ήθελε περίπου 2,5 μέτρα απόσταση μία πελάτης από τις άλλες, δηλαδή ήταν πολύ δύσκολο όλο αυτό. Και ειδικά στο pedicure, τα χέρια κάπως αλλάξαμε τη διακόσμηση προφανώς με τα γραφεία και αυτά για να μπορέσουμε να είμαστε μέσα στα μέτρα, να μην έχουμε πρόβλημα. Γενικά ήταν πάρα πολύ δύσκολο, ήταν όμως πάρα πολύ ωραίος αγώνας που δώσαμε τότε. Μπήκαμε κατευθείαν στα δύσκολα. Τα πιστοποιητικά πότε έγιναν? Αυτό θυμάμαι, νομίζω ήταν προς καλοκαίρι, πιο πριν, που έπρεπε άλλος να σου δείχνει, αφού ήρθε και ο εμβολιασμός. Μας είχαν τρελάνει. Μας δείχνει ότι είναι εμβολιασμένος ή ότι έχει κάνει rapid test. Μας είχαν τρελάνει ή ότι είναι εμβολιασμένος ή ότι έχει πιστοποιητικό ότι δεν έχει COVID εκείνη τη στιγμή. Μας είχαν τρελάνει γενικά, κάναμε τους αστυνόμους για αρκετό καιρό. Από αυτό, πιστεύεις? Είχα κάποια περιστατικά που ήταν δύσκολα και ήρθαμε σε αντιπαράθεση και οι κοπέλες που είχα τότε στο μαγαζί. Έχει η πελάτησα, γι' αυτό το λόγο. Έχουν φύγει πελάτησες από το μαγαζί και η αλήθεια είναι ότι ήταν και κανένα 2 που δεν ξαναήρθανε. Υπήρχε μια παρεξήγηση, αλλά δεν μπορούσα να παίξω το κατάστημά μου εκείνη τη στιγμή, οπότε έπρεπε να πάω με τον νόμο. Ποιο είναι όμως το θετικό από όλη αυτή την αναστάτωση με τις υγειονομικές προδιαγραφές που υπήρχαν τότε λόγω COVID, το οποίο έμεινε και τώρα στον κόσμο, στις πελάτισσες? Είναι το σημαντικό ότι μάθαμε και εμείς μαζί τους και οι ίδιες. Έμαθε ο κόσμος να είναι συνεργάσιμος, να πάει και ο ίδιος με τα μέτρα και να προστατεύει και τον ίδιο τον εαυτό και τους γύρω του. Με μια πολύ καλή συνεργασία με τον καιρό, κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ όμορφο, γιατί είχαμε και ακόμη και σε αποστηρωμένα σακουλάκια. Η κάθε πελάτησα το δικό της σετ λίμες. Είχε μια λίμα για τα πόδια, μια λίμα για τα χεράκια, ένα μπάφερ που αυτά χρησιμοποιούνταν με το όνομά τους κάθε φορά στο επόμενο ραντεβού τους. Πάλι καλά πέρασε αυτό. Κράτησε αρκετό καιρό, η αλήθεια είναι. Θυμάμαι και εγώ τότε στα ραντεβού μου, που είναι και υπηρεσίες προσώπου, όχι τυχιών, με τις μάσκες πολύ κοντά η μία στην άλλη, στηρωμένα πινέλα στα μακιγιά, ναι, ήταν προϊόντα μιας χρήσης. Αλλά εμένα μου αρέσει αυτό, θεωρώ ότι βγήκαν πολλά θετικά από αυτό και έμαθε ο κόσμος ποιο είναι το σωστό και το λάθος σε υπηρεσίες υγειονομικού ενδιαφέροντος.
Και ας κρατήσουμε αυτό. Μελλοντικοί στόχοι για το nail box υπάρχουν, ναι. Κοίταξε, μην κάνεις όνειρα, λένε, γιατί ο Θεός γελάει. Εγώ δεν είμαι αυτής της άποψης. Είμαι ότι είναι πάρα πολύ όμορφο να ονειρευόμαστε και να βάζουμε στόχους. Ελπίζω για το άμεσο μέλλον να υπάρξει κάτι όμορφο που σκέφτομαι και να μπορέσω να το ολοκληρώσω. Εννοείται πως θα το μάθετε. Είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο και κάτι πάρα πολύ ωραίο και εξελίσσιμο στη δουλειά μας. Θα θέλαμε πάρα πολύ να μάθουμε στο podcast. Τι είναι αυτό το στόχο, αλλά εντάξει, μην κάνουμε spoiler από τώρα. Και ετοιμάζουμε κάτι όμορφο και για το υπάρχον nail box στην Υπήρου μας. Αυτό, έχουμε κάποιους στόχους, μακάρι να εκπληρωθούν άμεσα. Πείτε πως θα τα μάθετε όλοι. Εδώ είμαστε και θα δούμε. Πώς και τόσα χρόνια δεν άνοιξες δεύτερο κατάστημα στη Λάρισα? Είναι μια μεγάλη πόλη η Λάρισα. Υπάρχουν πολλές ήδη αλυσίδες, μικρές αλυσίδες, τοπικές, στην πόλη μας. Πιστεύω δηλαδή από άποψη πληθυσμού, επειδή το μαγαζί είναι στο κέντρο, θα μπορούσες να ανοίξεις δεύτερο. Πώς και δεν το έκανες? Θεωρώ ότι για να ανοίξεις δεύτερο κατάστημα, πάει να πει ότι στο πρώτο είσαι 1000% κομπλέ, εντάξει, από όλες τις απόψεις, από προσωπικό, από το χρόνο, από τις πελάτησες. Ποτέ δεν μπορείς να είσαι όμως 1000% καλός, σίγουρος. Ούτε για τη δουλειά. Σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε, ρε παιδί μου. Καλά, ούτως ή άλλως, στη ζωή αυτό είναι... Είναι κάτι το οποίο περιμένεις εσύ, είναι κάτι το ότι... Για να μην σε πιέσω κιόλας, ρε παιδί μου. Αλλά όχι, δεν ότι έχω. δεν θες, οπότε προτιμάς το ένα. Και να είσαι καλή σε αυτό. Όχι, θέλω. Μου αρέσει πάρα πολύ να εξελίσσομαι και να μην... Πώς να το πω τώρα... Επαναπάβεσαι. Να μην επαναπάβομαι. Ναι, δεν μου αρέσει σαν άνθρωπος να επαναπάβομαι. Και εκεί πέρα σου είπα και πριν ότι το έχω στο μυαλό μου να εξελιχθεί το nail box. Είτε είναι στη Λάρισα, είτε γενικά να αποφασίσουμε να κάνουμε οποιαδήποτε άλλη κίνηση, είτε στην υπηρεσία, είτε σε κάτι άλλο πάνω στο κομμάτι της ενοχοπλαστικής. Εγώ είμαι έτσι σαν άνθρωπος, είμαι πάρα πολύ αυστηρή με τον εαυτό μου και δεν θέλω να αφήνω κάτι στη μέση, οπότε θέλω να ολοκληρώσω κάποια πράγματα που έχω στο μυαλό μου για τον nail box στην Υπήρου και ίσως γι' αυτό δεν έκανα δεύτερο άνοιγμα στη Λάρισα. Είναι καλό κιόλας, θεωρώ, να κάνουμε και παύσεις, ρε παιδί μου. Δηλαδή, άνοιξες ένα μαγαζί, όπως είπαμε και στην αρχή, ήταν μέσω COVID, ήταν δύσκολο, μην το ξαναλέμε. Οπότε είναι καλό, θεωρώ, να απολαμβάνεις και λίγο αυτά τους καρπούς, ρε παιδί μου, από αυτό που έχεις κάνει. Που έχεις φτιάξει μέχρι μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Και να κάνεις και μια παύση, ότι ωραία, καλά είμαστε και εδώ. Όχι, δεν επαναπαύομαι. Εγώ δεν επαναπαύομαι ποτέ σαν άνθρωπος. Μου αρέσει. Απλά να επαναπαύεσαι τόσο, όσο το να. Επειδή είπες ότι είσαι αυστηρή, με τον εαυτό σου, ότι κάποιες φορές όταν πατάμε και λίγο φρένο, τα βλέπουμε λίγο πιο σφαιρικά τα πράγματα, για να μην γινόμαστε τόσο αυστηροί με τον εαυτό μας, να παίρνουμε το χρόνο μας και να δίνουμε θέλει, μετά βέβαια και θέλει boost. και η ισορροπία θέλει και να παίρνεις αυτές τις ανάσες που λες θέλει. Εγώ είχα και μια μεγάλη παύση λόγω, όπως είπα και πριν, με τη δεύτερη εγκυμοσύνη που δεν ήταν και όσο καλή θα ήθελα, η αλήθεια είναι. Όλα καλά όμως, εντάξει. Δόξα τω Θεώ. Χρειάστηκε να λείψω αρκετό καιρό. Μετά ήρθε το μωράκι μας μέσα στο καλοκαίρι που για μας είναι η top περίοδος στη δουλειά μας. Οπότε πάλι καλά που είχα και εσένα τότε. Η αλήθεια είναι αυτή. Και όλα καλά, οπότε τώρα που επανελήφθαμε, μεγάλωσε και το μωράκι και βάζουμε λίγο στη σειρά κάποια πράγματα, θα γίνουν όλα όπως είναι κάτι το οποίο είναι γραμμένο να γίνουν. Στις υπηρεσίες και ας πούμε ένα κομμάτι είναι το podcast, έτσι, που κάνουμε. Λέγαμε και με την Ήρα την προηγούμενη φορά ότι θέλαμε να δώσουμε κάτι παραπάνω στα κορίτσια, στις πελάτες, ότι είναι ένας λόγος που το κάνουμε. Κάτι άλλο που να περιμένουμε από το nail box, από μας ζητάνε ετοιμάσου, γιατί μας ζητάνε πολλά TikTok. Γενικά έρχονται κάθε μέρα και μας ζητάνε TikTok, οπότε ετοιμαστείτε. Ειδικά
Ειδικά το τελευταίο έκανε πανικό με την Κατερίνα, που δεν απειλούμε εμείς τις πελάτες, είμαστε πολύ... Απλά θέλουμε μια καλή κριτική, κορίτσια. Κάντε την να πάει στην ευχή. Έδωσε ωραία πάσα τώρα. Ναι, μπείτε στο Google, κορίτσια. Κάνουν κριτικές. Αν και δεν είναι όλες οι πελάτες μας εξοικειωμένες με την Google γενικά και με τις αξιολογήσεις. Εμείς έχουμε έναν πάρα πολύ εύκολο τρόπο στο κατάστημα. Έχουμε μια κάρτα της Google που μπορούν να έρθουν, να σκανάρουν απλά με το κινητό τους και να μπουν πάρα πολύ γρήγορα και άμεσα στις κριτικές κατευθείαν του Nailbooks για να μπορέσουν να αξιολογήσουν την υπηρεσία που κάνανε. Αλλά... Φαντάζομαι είτε καλές είτε κακές. Ναι, φυσικά. Τις δεχόμαστε εντάξει. όλες. Παλιά η αλήθεια είναι ότι δεν απαντούσα καθόλου στα σχόλια. Πλέον με ενοχλούν κάποια πράγματα, οπότε αρχίζω και απαντάω. Okay. Εννοείται πως δέχομαι και τις αρνητικές και τις θετικές κριτικές. Ευπρόσδεκτες. Να είναι αληθινές. Εγώ θέλω να είναι αληθινές, όχι δίκαιες, γιατί εντάξει, δίκαιο μπορεί να έχει εκείνη για εκείνη και εγώ από τη δική μου τη μεριά για μένα. Το θέμα είναι να είναι αληθινές. Αυτό εμένα με απασχολεί αυτό το πράγμα. Ψευδή στοιχεία βρέθηκαν σε αξιολόγηση στην Google. Ναι, ισχύει. Το πιο ακραίο περιστατικό έτσι με κριτική, δηλαδή να είπε κάτι ψέματα, να έγραψε κάτι ψευδές. Ναι, υπάρχουν και οι απαντήσεις μας, οπότε αν είστε περίεργες μπορείτε να βρείτε να τις δείτε. Ποιο ήταν το πιο μεγάλο ψέμα, ας πούμε, που... Μην μας πεις την κριτική, ρε παιδί μου, αλλά που σου έρχεται στο μυαλό πρώτο. Νομίζω μας έβαλε 2 αστεράκια. Και καλά, αυτά τα 1 αστεράκια χωρίς να γράφουν τίποτα με εκνευρίζουν πάρα πολύ, αλήθεια είναι. Θα ήθελα τουλάχιστον να ξέρω το λόγο. Οπότε, κορίτσια, αν είστε έτοιμες να βάλετε 1 αστεράκι, να μας πείτε το λόγο τουλάχιστον. Προφανώς, ναι. Να ξέρεις να βελτιώνεσαι. Για να βελτιωνόμαστε και εμείς να γινόμαστε καλύτερες, προφανώς. Έβαλε 2 αστεράκια μια συγκεκριμένη κοπέλα, η οποία δεν πρέπει να είναι και πολύ αληθινή, δεν ξέρω, είναι το προφίλ. Αλλά είναι ή δεν είναι, έγραψε ότι η κοπέλα που την εξυπηρέτησε, η τεχνίτρια, ήταν πάρα πολύ ευγενική, πάρα πολύ καλή, αλλά δεν της κόψαν τα νύχια στο πεντικιούρ. Ναι, προφανώς. Αφού ήταν τόσο ευγενική και τόσο καλή και μιλήσατε, καταλαβαίνω εγώ από τη στιγμή, γιατί δεν της είπες ότι θα θέλεις λίγο πιο κοντά τα νυχάκια σου στα πόδια? Δηλαδή η επικοινωνία είναι το α και το μέγα σε εμάς. Να λέμε τι θέλουμε, ναι. Γενικά, εγώ σαν μαγαζί, όπως και τα κορίτσια μου, οι τεχνητριές μου, θέλουμε να μας λέτε εκείνη την ώρα του ραντεβού, μην τρέπεστε. Είναι κάτι το οποίο θα το πληρώσετε. Θα το έχετε στα νυχάκια σας για 1 μήνα. Έτσι. Πείτε ό,τι θέλετε εκείνη την ώρα στην κοπέλα. Είναι όλες, σας ρωτάμε, σας ξαναρωτάμε και οι τεχνήτριες. Πείτε εκείνη την ώρα ότι ξέρεις τι θέλω, αυτό, θέλω το άλλο, να το διορθώσουμε. Μην φύγετε δυσαρεστημένες, δεν υπάρχει λόγος. Εγώ αυτό θέλω. Θέλω να υπάρχει επικοινωνία. Και επειδή και τα κορίτσια στο μαγαζί, και το ξέρεις κι εσύ, μέσα στο ραντεβού, είτε είναι άκρη συντήρηση, είτε είναι πόδια, είτε είναι χεράκια, οτιδήποτε και να είναι. Ρωτάμε, είναι εντάξει, θέλετε να αλλάξουμε κάτι? Πείτε εκείνη την ώρα τι θέλετε να αλλάξουμε, τι δεν σας αρέσει, να το διορθώσουμε. Να μην τρέπεστε, γενικά, ναι. Δεν είναι. Να φύγετε από εδώ και να είναι το. Βέβαια, να είναι το αποτέλεσμα. Μπορείτε να μην γίνεται έτσι. Δηλαδή, τώρα να λέει η άλλη δεν μου έκοψαν τα νύχια και να τα ΣΥΡΙΖΑ και να τα ήθελε κι άλλο ΣΥΡΙΖΑ. Είμαστε εδώ για να σας ακούσουμε και να κάνουμε το αποτέλεσμα που θέλετε. Αυτό. Τέλεια. Μια τελευταία ερώτηση που ήθελα να σου κάνω. Νομίζω ότι μπορεί να μην το έχουμε συζητήσει και σαν αδέρφια μεταξύ μας ποτέ. Αποκλείεται. Δεν θυμάμαι να έχουμε κάνει. Μου ήρθε χθες το βράδυ εμένα η ερώτηση. Δεν την είχα στις σημειώσεις μου. Την έβαλα σφίνα. Σαρδάμ! Σφίνα, ναι. Η Κατερίνα εκεί να κόψει όλα. Μην έχουμε ένα σαρδάμ. Όχι, θα κάνω μόνο εγώ σαρδάμ. Τα δικά μου να κρατάτε μόνο. Είναι κάτι το οποίο θα άλλαζες? Όχι. Σε αυτά τα 5 χρόνια. Όχι, τίποτα. Η ζωή σε δίνει τα δικά της τα μαθήματα, τις εμπειρίες. Δεν μετανιώνω για τίποτα απολύτως. Ό,τι και να έχει γίνει σε αυτά τα 5 χρόνια στο μαγαζί, γίνονται όλα για κάποιο λόγο. Εγώ το ξέρεις ότι το πιστεύω και στη ζωή μου, γενικά στη ζωή μου αυτό το πράγμα. Ότι τα προβλήματα είναι για να λύνονται, να γινόμαστε πιο δυνατοί από κάθε, είτε είναι καλό είτε είναι κακό. Και οι γυναίκες, εγώ αυτό θέλω τώρα να περάσω και ένα, όχι μήνυμα ακριβώς. Οι γυναίκες είμαστε πάρα πολύ δυνατοί άνθρωποι. Μπορούμε τα πάντα να κάνουμε, όπως είπα και προηγουμένως. Και καλό είναι να μην τα βάζουμε κάτω και να μην μετανιώνουμε για τίποτα. Στη ζωή είναι εμπειρίες. Όλα στη ζωή είναι εμπειρίες και γινόμαστε καλύτεροι, πιο οργανωμένοι,
Σαν άνθρωπος, όχι, δεν θα το έλεγα ότι έχω αλλάξει. Έχεις οριμάσει, έστω και λίγο ρε παιδί μου, γιατί μιλάμε και ηλικίες τώρα, πόσα χρονών ήσουν τα Καλά, όχι. άνοιξες στο μαγαζί, αλλά ήσουν μικρή. Ήμουνα μικρή και άπειρη, στο γιατί χώρο, ούτε. Δεν είχες επιχείρηση. Ούτε επιχείρηση είχα ποτέ, υπάλληλος ήμουνα κι εγώ. Δεν το είδα ότι άνοιξα μαγαζιά, είμαι αφεντικό, wow. Ποτέ δεν το είδα έτσι. Όπως και πριν που είπε η Ρο, αφεντικούλη, δεν μ' αρέσει να με λένε αφεντικό. Είμαστε συνεργάτες, έχουμε ένα κοινό στόχο όλες στο μαγαζί και πάμε όλες μαζί για ένα πιο καλό αποτέλεσμα, πιο όμορφο και να περνάμε όμορφα την ημέρα μας μέσα στο μαγαζί. Πολύ ωραία όλα αυτά, αλλά δεν είπαμε το πιο σημαντικό. Πώς γεννήθηκε η ιδέα του Nailbox? Υπήρχε ένα μεγάλο κενό στο συγκεκριμένο το επάγγελμα. Στην παροχή υπηρεσιών υπήρχε κενό ή συγκεκριμένα στα νύχια? Στα νύχια που το παρακολουθούσα εγώ, σίγουρα υπήρχε ένα κενό τεράστιο τότε στα καταστήματα και στην καλή παροχή, δηλαδή να βλέπεις ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα από ένα πολύ καλό μαγαζί. Από άποψη ποιότητας? Από άποψη ποιότητας, από άποψη επαγγελματισμού. Έχω πάρα πολύ μεγάλο κύκλο και έβλεπα ότι δεν ήταν τόσο ευχαριστημένες εκείνο τον καιρό. Και επειδή μου άρεσε όλο αυτό, ήθελα να μπω και να το πετύχω. Από άποψη όχι επαγγελματισμού βασικά, συμπεριφοράς, γιατί να σημειώσω, εγώ μην τα λες μόνο σου για τον εαυτό σου, ότι είσαι το πιο κοινωνικό άτομο εγώ προσωπικά που ξέρω στη ζωή μου, το πιο ευχάριστο, πάντα με το χαμόγελο. Η επαφή με τον κόσμο ήταν κάτι που σε έκανε να σου δώσει ένα boost, ρε παιδί μου. Είναι πολύ σημαντικό και εγώ αυτή τη στιγμή μπορώ να το πω και με σιγουριά ότι ο οφθαλμιτισμός και η ειλικρίνεια και το να είσαι αληθινός άνθρωπος είναι το πιο σημαντικό. Οπότε πιστεύω ότι. Αργά ή γρήγορα καταλαβαίνει ο κόσμος που έρχεται και σε εμπιστεύεται. Είναι αυτό που λέγαμε και με την Ήρω στο προηγούμενο podcast περί εμπιστοσύνης μεταξύ πελατών και τεχνητριών, ακόμα και εσύ, ρε παιδί μου, που είσαι σε ένα πάρα πολύ σημαντικό πόστο στο μαγαζί, στην επικοινωνία με τον κόσμο, στο να κλείνει τα ραντεβού, τη διαχείριση του στο να διαλέγω το προσωπικό. Ναι, σίγουρα. Προσπαθείς να πετύχεις την τέλεια συσχέτιση μεταξύ τιμής, ποιότητας και σχέσεων. Και να αναφέρουμε και αυτό που λέγαμε πριν και για τον COVID, για το υγειονομικό το κομμάτι. Και είναι ένα πάρα πολύ λεπτό θέμα που θα ήθελα να θίξουμε, να συζητήσουμε. Η παροχή υπηρεσιών στο σπίτι, που είναι ένα λεπτό ζήτημα, αλλά υπάρχει μεγάλη προσφορά στη Λάρισα, σε μια επαρχιακή πόλη σαν τη Λάρισα, από τα σπίτια. Ναι, εννοείς την τα παράνομα αυτά. Παραοικονομία θα το έλεγα έτσι πιο ευγενικά. Εντάξει, δεν θα θίξουμε προφανώς καμία κοπέλα. Ο καθένας κάνει αυτό που νομίζει σωστό, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο επηρεάζει τα καταστήματα. Το επηρεάζει όταν το κατάστημα επιτρέπει. Πόσο το επιτρέπει το κατάστημα, δηλαδή τι εννοείς? Πώς μπορεί ένα κατάστημα, σαν εμένα ας πούμε, ας αφήσουμε το Nailbox απ' έξω, μην το πάμε ότι του προσωπικού. Όχι, να σου πω λίγο κάτι. Μπορούμε να το πάμε, γιατί το κατάστημα. Πώς μπορώ εγώ να αποτρέψω κάποια να κάνει στο σπίτι? Δεν μπορείς να αποτρέψεις, προφανώς. Άρα είναι θέμα πελάτη σας. Προφανώς. Τι θέλει. Θέλει ένα ολοκληρωμένο κατάστημα που της προσφέρει τα πάντα, που της προσφέρει υγιεινή, της προσφέρει καθαριότητα, της προσφέρει τα πάντα. Είναι θέμα δικό της. Και να το κλείσουμε κιόλας και κάπως έτσι εδώ, για να περάσετε και με την Ήρω στα επόμενα θέματα. Θέλω να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Ποιο θεώρησε σημαντικό, ρε παιδί μου, έτσι προσόν, να μας επιλέξεις για να εκπροσωπήσουμε το μαγαζί σου ως τεχνήτριες? Για μένα σημαντικός παράγοντας είναι, πέρα από την τεχνική, που και αυτό με έχει βγάλει και λάθος αρκετές φορές, είναι στον άνθρωπο, να μου το βγάλει ο άνθρωπος. Φυσικά, εντάξει, δεν είμαι και μάντισα να μαντεύω αν όντως είστε όλες καλές και τέτοια, αλλά το πώς θα μου βγάλει ο άνθρωπος εκείνη την ώρα που μιλάω, όταν θα έρθεις να σε γνωρίσω, στη συνέντευξη που λέμε, εκείνη τη στιγμή θέλω να μιλήσω, να δω πώς είναι. Έχω απορρίψει πολλές κοπέλες γιατί δεν μου άρεσε η επαφή. Ακόμη και η χαιρετούρα, η γνωριμία. Ναι, πρώτη γνωριμία. Λοιπόν, όπως είμαι ευγενική,
Απαιτώ ευγένεια, απαιτώ άλλος να σε κοιτάει στα μάτια, που εγώ πάντα κοιτάω στα μάτια και το ξέρεις πάρα πολύ καλά 3 χρόνια τώρα. Αυτό, ναι. Και γενικά κοιτάω όσο πιο αληθινή είμαι εγώ, να μπορέσω να προσπαθήσω να δω και ο άλλος αν είναι έτσι αληθινός μαζί μου. Και εννοείται το κομμάτι της τεχνικής στα νύχια προφανώς. Θέλω να μου πεις πώς θα περιέγραφες την ομάδα μας. Είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο. Μεταξύ μας θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό που έχουμε χτίσει, γιατί γενικά έχουμε καιρό όλες μαζί. Ναι, Από εσένα που πάμε στα 3 χρόνια. Είμαστε σε πολύ καλό στάδιο. Άρα η πιο καινούρια μάλλον, πόσο καιρό περίπου έχει στο μαγαζί? Η τελευταία κοπέλα που πήρα έχει στο χρόνο περίπου τώρα κλείνουμε. Γενικά υπάρχει μια σταθερότητα στο μαγαζί και μια μονιμότητα. Εντάξει, αυτό δεν μπορείς να το σιγουρέψεις 100% προφανώς. Εννοείται ότι υπάρχουν επίπεδα βελτίωσης προφανώς, κανένας δεν είναι τέλειος. Και λάθη θα γίνουν, αλλά σαν ομάδα αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο. Πόση πίεση μπορεί να νιώθεις τώρα που πλησιάζουν και Χριστούγεννα και γενικότερα γιορτές, όταν οι πελάτες σου ζητάνε να βγάλεις 2 μήνες πριν πρόγραμμα για να κλείσουν το ραντεβού τους? Το αγαπημένο μου, όχι. Είναι πάρα πολύ πιεστικό προφανώς και αγχωτικό εννοείται και τέτοια, αλλά είναι πολύ ωραίο που θέλει να κλείσει το ραντεβού της μαζί σου και ότι ανυπομονεί, ρε παιδί μου, να έχει το ραντεβού της. Είναι λίγο πιο πολύπλοκο έτσι πως το σκέφτομαι εγώ και μου αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε όμως και κάποιες οι οποίες δεν είναι σταθερές πελάτησές μας και βγαίνει το πρόγραμμα, κλείνουν τα ραντεβού, αλλά δεν εμφανίζονται. Τι κάνουμε? Τι κάνουμε? Αυτό είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο. Από αυτές τις συγκεκριμένες που έρχονται 3-4 φορές το χρόνο, έρχονται Χριστούγεννα, Πάσχα, καλοκαίρι και όντως μπορεί να μην έρθουν. Έχουμε βάλει τα τελευταία χρόνια, σαν πολιτική, τις επιβεβαιώσεις από την προηγούμενη μέρα. Συνήθως πλέον το έχουν βρει ειδικά οι πελάτησές μας. Απαντάνε, ενημερώνουν αν θα έρθουν, αν δεν θα έρθουν. Εντάξει, άνθρωπος είσαι, προφανώς και κάτι μπορεί να γίνει. Ενημερώνεις όμορφα και ωραία ότι 1 λεπτό παίρνει, 1 δευτερόλεπτο παίρνει να ενημερώσεις ότι απλά δεν μπορώ να έρθω στο ραντεβού. Είναι άπειρες που δεν είναι και πελάτησές μας σταθερές, όπως είπα, που δεν θα έρθουν στο ραντεβού και δεν θα απαντήσουν καν ή μπορεί να έχουν επιβεβαιώσει και να μην έρθουν. Σε αυτή την περίπτωση υπάρχει και στο μαγαζί μας η blacklist, όπως ξέρετε και ξέρεις, που δεν θα τις ξαναβάλουμε ραντεβού, εκτός αν προπληρώσουν το ραντεβού τους, που πλέον το έχω ξεκινήσει και το κάνω στοχευμένα κιόλας. Και βλέπω ότι υπάρχει αντιμετώπιση, γιατί και εμάς ο χρόνος στο ραντεβού μας είναι πολύτιμος. Όχι περιορισμένος, είναι πολύτιμος, γιατί υπάρχουν κάποιες πελάτησες που θέλουν να κλείσουν το ραντεβού τους και δεν μπορούν γιατί δεν υπάρχει ο χρόνος. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν και εμείς, για να προστατεύσουμε τις σταθερές μας πελάτησες, να μην μείνουν από ραντεβού ειδικά Χριστούγεννα, Πάσχα, καλοκαίρι, και να μπορέσουμε να τις εξυπηρετήσουμε. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό για μας, τις σταθερές μας πελάτησες και αυτές που μας στηρίζουν όλα αυτά τα χρόνια. Όποτε χρειάζονται τα ραντεβού τους και όποτε μπορούν να τα έχουν. Θα σε πάω λίγο αλλού τώρα. Okay. Θέλω να μου απαντήσεις ειλικρινά και με το χέρι στην καρδιά, αν έχεις διώξει ποτέ πελάτες από το μαγαζί? Ναι. Καλά. Κοίταξε, άνθρωπος που δεν σέβεται το μαγαζί μου, το προσωπικό μου, τα κορίτσια, εσάς και γενικά τον χώρο που βρίσκεται, ναι, προφανώς και δεν τον θέλω στο μαγαζί μου. Ξεπερνάει τα όρια στο κατάστημα, γιατί να σου πω λίγο κάτι, να είναι νύχια, να είναι είδος πολυτελείας. Φυσικά ο άλλος θα σου δώσει τα ωραία του λεφτάκια. Και εννοείται ότι εγώ όλα αυτά που σου είπα, για μένα αυτά είναι τα πιο σημαντικά και τα σέβομαι και θέλω και από αυτούς και από τις πελάτες και από τις κυρίες αυτές να σέβονται τη δουλειά μας, το μαγαζί, τους ίδιους τους ανθρώπους που είναι μέσα σε αυτό το κατάστημα που λέγεται Nail Box. Οπότε έχουν γίνει κανένα 2 σκηνικά τα οποία δεν μου άρεσαν. Ποια είναι αυτά τα σκηνικά? Πες μας λίγο κάτι πιο juicy. Θα σου πω 1-2 σκηνικά. Στο ένα ήταν θέμα ότι πρόσβαλε την τεχνήτρια, την κοπέλα τη μία στο μαγαζί, όταν δεν ήμουν εγώ. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό που δυστυχώς δεν ήμουν εγώ εκεί μπροστά. Δεν θα το έκανε, πιστεύω, όταν ήμουν εγώ μπροστά εκεί. Πρόσβαλε με πάρα πολύ άσχημο τρόπο την κοπέλα. Θα εννοείται από τη στιγμή που γύρισα και μετά.
Και με το που το έμαθα, την πήρα τηλέφωνο και της είπα όμορφα και ωραία ότι δεν μας ταιριάζει αυτή η συμπεριφορά. Δεν θα ξανά ήθελα να συνεργαστούμε, να ξαναέρθει στο μαγαζί μας. Λοιπόν, σου έχω ακόμα μία ερώτηση. Θέλω να μου πεις ποιος είναι ο πιο συχνός λόγος που δημιουργούνται παρεξηγήσεις μεταξύ πελατών και τεχνητριών. Γενικά δεν έχουμε προβλήματα τέτοια και το ξέρεις πολύ καλά. Έχουμε πάρα πολύ καλή ποιότητα πελατών. Έχουμε καλή συνεργασία μεταξύ μας με τις πελάτισσες. Καλή επικοινωνία. Το μεγαλύτερο ποσοστό εγώ που το δίνω είναι θέμα χρόνου. Δηλαδή, είτε καθυστερούν εκείνες, είτε καθυστερούμε εμείς. Υπάρχουν παρεξηγήσεις σε αυτό το κομμάτι, έτσι λίγο. Και όχι συχνά πια. Γιατί μπορεί να βιάζονται, να έχουν καμιά δουλειά. Έχουμε αρκετές πελάτησες οι οποίες βιάζονται. Μπορείς να τις πεις λίγο βιαστικές. Ναι, γιατί τις έχουμε καλομάθει έτσι κι εμείς. Δηλαδή, θα κάνουν νύχια σε 45 λεπτά και θα έχουν φύγει. Τώρα να τις καθυστερήσουν μια φορά και να κάνουν μια ώρα, ναι, μπορεί να τους κοκοφανεί. Αλλά εντάξει, άνθρωποι είμαστε κι εμείς και φυσικά θα υπάρξουν καθυστερήσεις. Στο 80% πιστεύω είμαστε πάντα στην ώρα μας. Και ακόμα παραπάνω. Και σε μεγαλύτερο αργήσει, ποσοστό. Και σε πιστεύω. μεγαλύτερο ποσοστό. Απλά εντάξει, θα πρέπει να υπάρχει λίγο και από τις δύο μεριές μια. Οπισθοχώρηση. Έτσι κορίτσια. λίγο. Ναι, κορίτσια θα λίγο γίνει κάπου να τον το ήχη. βρούμε. Ναι, όχι, γενικά δεν έχουμε τέτοια Ναι, προβλήματα. Εντάξει, ναι. Προσαρμοζόμαστε. Και Είναι, εμείς είναι. και αυτές. Θα σε αφήσω στα χέρια της ελευθερίας τώρα, για να σου κάνει το this or that. Όχι, μην τρομάζεις. Δεν χρειάζεται να τρομάζεις. Ωραία είναι αυτά, ωραία είναι αυτά. Ρωτάω, απαντάς, εντάξει. Ναι, πάμε. Γαλλικό ή χρώμα. Γαλλικό, Μακρύ ή κοντό νύχι. μακρύ. Πελάτησα που μιλάει ασταμάτητα ή που δεν της παίρνεις κουβέντα. Αχ, που μιλάει, είναι αγαπημένη μου. Ήμουν σίγουρη. Σπασμένο νύχι πριν από μία εκδήλωση που έχεις να πας ή ακύρωση τελευταία στιγμής από πελάτησα σε ραντεβού. Κακό και τα δύο, αλλά θα πω το πρώτο. Προφανώς να πάω με σπασμένο νύχι, θα βάλω ένα χάνζοπλάστη. Από το να αποκυρωθεί ραντεβού. Excel ή σημειωματάριο για τα ραντεβού. Αχ, είμαι λίγο παλιακιά σε αυτό. Εμένα μου αρέσει το σημειωματάριο. Αν και ξέρω ότι πρέπει να πάμε στα Excel. Πελάτησα on time ή τεχνήτρια πάντα χαμογελαστή. Τεχνήτρια, πάντα χαμογελαστή. Συναίσθημα ή λογική. Αχ, λοιπόν, θα ήθελα λογική, αλλά λειτουργώ πολύ με το συναίσθημα εγώ. Πελάτησες ή ομάδα είναι πιο δύσκολο να διαχειριστείς. Νομίζω ομάδα. Το πιστεύω. Ναι. Netflix ή TikTok. Για μένα τώρα είναι όλες αυτές που Αγχώθηκε. Ναι, δεν... Γρήγορα απαντάμε. Γρήγορα, σταμάτα, όχι. Θα πω Netflix. Glow ή spill. Και glow και spill. Πελάτησα φίλη ή φίλη πελάτησα. Είναι πιο βαθιά αυτή η ερώτηση. Πρέπει να τη σκεφτώ, δεν γίνεται να απαντήσω τόσο γρήγορα. Πελάτησα, φίλη, πελάτησα. Είναι πανεύκολη ερώτηση. Εγώ έχω ήδη απαντήσει. Πελάτησα, Για τον φίλη. εαυτό μου. Πελάτησα φίλη. Ναι. Και εγώ το ίδιο. Ησυχία ή φασαρία στο μαγαζί. Κάτι ενδιάμεσο θα έλεγα εγώ ότι θέλω. Δεν σε πιστεύω, φασαρία. όχι. Και ησυχία χρειάζεται και φασαρία χρειάζεται. Οπότε κάτι στη μέση. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Όχι, θέλω κι άλλο. Τι κάνουμε, αυτές οι 12 ήταν. Δεν μου αρέσουνε. Sorry. Έλα, ήθελα κι Τι άλλες. να κάνουμε, αυτές έγραψα τώρα. Αυτό ήταν το This or That, αυτό ήταν και το σημερινό podcast με την Έλενα. Μπορεί να έρθω guest για 5 λεπτά. Τέλεια. Αν με ξαναθέλετε. Είπες yes. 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 Yes, τσάντα. Πάμε. Τα σαρδάμε εδώ πάνω. Ναι, θα είναι μόνο δικά μου. Όχι, Τα της δικά σειράς. σου. Λοιπόν, σας περιμένουμε για επόμενο podcast. Ξέρω ότι αυτό αργήσαμε να το ανεβάσουμε. Είναι κάτι το οποίο ήθελα να αναφέρω στην αρχή, αλλά δεν πειράζει. Υπήρχαν κάποιες δυσκολίες. Ναι, μαμά, λογικό είναι. Είχαμε κάποιες ακυρώσεις σε κάποια γυρίσματα. Αλλά θα επανέλθουμε σύντομα, δεν θα καθυστερήσουμε. Θέλω να πιστεύω τόσο πολύ και για το επόμενο βίντεό μας. Σας χαιρετώ. Κάντε μας ένα follow να πούμε λίγο τα Instagram Ευχαριστώ. του μαγαζιού.
Εδώ μιλάς εσύ τώρα. Λοιπόν, κορίτσια μου, είναι το Nellybox.97 στο Instagram, στο Facebook, στο TikTok. Τέλεια, και Browbox.97 αντίστοιχα στο Instagram και στο Facebook. Θα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια. Ευχαριστώ, κορίτσια, για την πρόσκληση. Φιλιά!